αργά, βασανιστικά. Ήρθα βασανιστικά σήμερα. Δεν ξέρω πώς κάνω σε θαυμάζω, τραγουδάω, πίνω. Φαντάζομαι ότι όποιος έχει κινητό αυτή τη στιγμή το έχει σηκώσει. Μήπως είναι κι άλλα σηκωμένα, δεν ξέρω. Είμαστε ή δεν είμαστε αυτό που είναι MILF? Δεν τα καταλαβαίνω. Και τώρα, τι θα πω εκεί που έχω τις καβάλες. Τώρα θα το λύσουμε αυτό το κόμμα. Όχι, είναι τώρα. Και τέλος, τυχαία. Η ατμόσφαιρα είναι χρησιμένη. Σήμερα δεν θα φιληθούμε. Όμορφη είσαι πάντα. Σήμερα μου αρέσει ακόμα πολύ. Είναι ωραία, δεν είναι? Πάντα είναι ωραία. Σήμερα κάτι γίνεται. Η φωγά πάει να σβήσει και η αντιστροφή με της είναι Αλεξάνδρ Wow. Αλεξάνδρ Wow. Είσαι πολύ... Το δέχομαι. Πες κάτι να δω. Είσαι πολύ μελβάνα. Τι μας δίνεις? Πόσο? Ω, μαγιά. Ανάβεις όποιες ανάβεις όλα και τους τέλος μανάβεις. Μανάβεις, μανάβεις, όλα όλοι έτσι το λέμε. Μανάβεις, Εσύ μου έλεγε. Πώς σε λένε? Κώστα, δεν είχα ποτέ Κώστα. Γεια σου, Κώστα. Όχι είχα. Ζωμά. 29 χρόνια είναι κανείς 59. Πόσο είσαι, 41? 41 σου κάνει. Με θέλει κανείς? Μου επιτρέπεις να πω ότι αυτό το τραγούδι θέλω να το αφιερώσω κάπου. Φοβάμαι που θα το αφιερώσεις. Δεν θα πω ποτέ που θα το αφιερώσω. Ένα τσιγάρο, η αδρόμη. Γιατί έτσι γίνονται όλα. Θέλω να βγω σπίτι μου. Να πιω, να κοιμηθώ, να κλάψω. Θέλω να πεις κι άλλο. Θέλω να εγώ φτιάχνω. Εσύ είπα να πληρώσετε. Αν έρθει ο λογαριασμός που βιάζετε και το ζωνάμε. Δεν σπιναγαμίζει.